είναι το Ιώτα Ζήτα κεφάλαιο, 17 κεφάλαιο και το 32 εδάφιο. Σελίδα 281 με τη χάρη του Χριστού μας. Είναι το κεφάλαιο 17 του Α Σαμουήλ και το 32 εδάφιο. εδάφιο δεξιά, αδελφοί, με τη χάρη του Χριστού μας. Και είπε ο Δαβίδ προς τον Σαούλ, μηδενός ανθρώπου η καρδία ας μην ταπεινώνεται δια τούτων, ο δούλος σου θέλει πάγει και πολεμήσει μετά του Φιλιστέου τούτου. Και είπε ο Σαούλ προς τον Δαβίδ, δεν δίνασε να υπάγεις εναντίον του Φιλιστέου τούτου, σύ είσαι πεδίον, αυτός δε ανήρ πολεμιστής εκ νεότητος αυτού. Και είπε ο Δαβίδ προς τον Σαούλ, ο δούλος σου έβοσκε τα πρόβατα του πατρός αυτού και ήλθε λέον και άρκτος και ήρπασε πρόβατο εκ του πυμνίου και εξελθών κατόπιν αυτού και επάταξα και ξύλθων κατόπιν αυτού και επάταξα αυτόν και ελευθέρωσα αυτό εκ του στόματος αυτού και καθώς εσηκώθη εναντίον μου ήρπασα αυτόν από τη Σιαγόνος και επάταξα αυτόν και θανάτωσα αυτόν. Επάταξε ο δούλος σου και το λέοντα και την άρκτο. Και ο Φιλιστέος ούτος, ο απερίτμητος, θελήστε ως εν εκ τούτων, επειδή εξουθένησε τα στρατεύματα του Θεού του ζώντος. Και είπε ο Δαβίδ, ο Κύριος, ο ελευθερός σας με, εκχειρός του λέοντος και εκχειρός της άρκτου, ούτος θέλει με ελευθερώσει εκχειρός του Φιλιστέου τούτου. Αμήν. Παλαιά Διαθήκη, αδελφοί, Λόγος Θεόπνευστος, μας τον χάρισε ο Κύριος, ειδικά για μας που είμαστε στη χάρη του Χριστού και ζούμε στον καιρό της Καινής Διαθήκης, για τη διδασκαλία μας. Για να παίρνουμε παραδείγματα μέσα από την Παλαιά Διαθήκη, παραδείγματα καλά, για να τα μιμηθούμε και να ευλογηθούμε στα μέτρα της Καινής Διαθήκης πλέον, αλλά και παραδείγματα τα οποία να φυλαχθούμε και να προστατευθούμε, καθώς λέει ο Απόστολος Παύλος, προσέξτε, λέει, γιατί, μιλώντας για τους Ισραηλίτες, η απήθεια αυτών μη γίνει παράδειγμα και, να γίνει παράδειγμα να μην απηθήσετε κι εσείς στο Λόγο του Θεού. Καλά κάνουμε, λοιπόν, και μελετάμε την Παλαιά Διαθήκη και παίρνουμε από την Παλαιά Διαθήκη διδάγματα που το Πνεύμα το Άγιο μας δίνει. Είναι η στιγμή της μάχης, είναι η στιγμή που ο λαός του Θεού βρίσκεται παρατεταγμένο σε μάχη εναντίον των Φιλιστέων, καθώς μας λέει στην αρχή του κεφαλαίου, ότι οι Φιλιστέοι συνήθρισαν τα στρατεύματά τους, όλα δηλαδή τα στρατεύματά τους, δια πόλεμο, και ήσαν συνηθρισμένοι εν σοκχό ή τη σύνε του Ιούδα. Δηλαδή μπήκανε μέσα στη μάχη αυτή που ετοιμαζόταν να γίνει, μπήκαν οι Φιλιστέοι στον Ιούδα. Φανταστείτε τώρα δύο λαούς να γειτονεύουν και οι Φιλιστέοι ξεσηκώνονται, περνάνε τα όρια του Ιούδα, μπαίνουν μέσα στα όρια του Ιούδα και στρατοπεδεύουν όλα τα στρατεύματά τους σε μια περιοχή που λέγεται Σοκχό, η οποία είναι του Ιούδα όμως. Και η αλήθεια είναι, αδελφοί, ότι και εμείς βρισκόμαστε σε πόλεμο, σε μάχη, την οποία δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε. Και ο ίδιος, βέβαια, ο Απόστολος Παύλος μας το λέει και επανειλημμένα το τονίζει η Γραφή, γιατί η καρδιά μας ξεχνάει ότι είμαστε σε μάχη και σε πόλεμο. Και το Πνεύμα το Άγιο έρχεται να υπενθυμίσει και συνέχεια θα το κάνει αυτό ο Θεός, πιστεύω, αδελφοί, μέχρι την ώρα που θα φύγουμε με τη χάρη του Θεού από αυτόν τον κόσμο, ότι βρισκόμαστε σε μάχη, ότι βρισκόμαστε σε πόλεμο, ότι δεν είναι να καθόμαστε ήσυχοι και αμέριμνοι, αλλά ο Θεός να μας βοηθήσει να δώσουμε αυτή τη μάχη που έχουμε να δώσουμε. Εναντίον των πνευμάτων, της επουρανής, γιατί λέει ο Απόστολος Παύλος ότι η μάχη μας δεν είναι αντίον σάρκας και αίματος, δεν είναι δηλαδή εναντίον ανθρώπων που βλέπουμε με τα μάτια αυτά, αλλά είναι εναντίον των πνευμάτων της επουρανής. Γι' αυτό προτρέπει ο Λόγος του Θεού να ενδυθούμε την πανοπλία, να πάρουμε τα όπλα του φωτός, να ενδυθούμε τα όπλα του φωτός για να μπορέσουμε να νικήσουμε σε αυτή τη μάχη. Στην ουσία, τη μάχη θα τη δώσει ο Κύριος. Γιατί με τα όπλα τα δικά του θα νικήσουμε.
Απλά εμείς πρέπει να παρευρεθούμε. Και εδώ ο λαός του Θεού, ο Ισραήλ, ενώ βρίσκεται στη μάχη, ξαφνικά μέσα από τους Φιλιστέους εμφανίζεται ένας υπερμεγέθη άνδρας, υπερμεγέθης, ο οποίος ήταν και μάλιστα πολεμιστής εκ νεότητος αυτού, γίγαντας στην ουσία, στο ύψος, στο πλάτος, στις ασπίδες, στα όπλα που είχε μαζί του, ένας άνθρωπος ο οποίος θα έλεγε κανείς ποιος μπορεί να τον νικήσει. Και πραγματικά όλοι οι Ισραηλίτες μαζί με το βασιλιά τους ήταν κρυμμένοι, γιατί δεν μπορούσαν να αντισταθούν και σκεφτόντουσαν πώς θα πολεμήσουν αυτόν τον άνθρωπο. Όμως, πριν φτάσουμε την ώρα της μάχης, αδελφοί, θέλω να δούμε αυτό το μικρό παιδί, γιατί εδώ μιλάμε για ένα παιδί, το Δαβίδ, για τον οποίο τόσα πολλά έχουμε ακούσει και έχουμε διαβάσει και έχουμε μελετήσει στο Λόγο του Θεού. Ένα παιδί το οποίο ο Θεός ομολογεί ότι βρήκα το Δαβίδ, τον του Ιεσέ, άνδρα κατά την καρδία μου. Όταν τον βρήκε ο Θεός το Δαβίδ, ήταν παιδί. Όμως τα μάτια του Θεού ήταν άνδρας, αδελφοί. Ήταν άνδρας. Γιατί ήταν άνθρωπος, ανεξαρτήτου της ηλικίας του, που ήθελε να αγωνιστεί υπέρ του Κυρίου, υπέρ του θελήματος του Θεού. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος η καρδιά του ήταν σαν την καρδιά του Θεού. Απαλή, τρυφερή, αλλά όταν ήταν η ώρα της μάχης, ήθελε να δώσει τις μάχες του Κυρίου. Όχι γιατί ήταν κάποιος άξιος πολεμιστής. Αυτό που έκανε ήταν να φυλάει πρόβατα. Δεν φαίνεται πουθενά να έχει γνώσεις πολέμου αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα από τα 8 παιδιά του Ιεσέ, τα 7 του αδέλφια δηλαδή, ήταν ο μικρότερος. Θα λέγαμε ο πιο εξουθενωμένος. Εξουθενωμένος από τον πατέρα του. Δεν τον κάλεσε στη θυσία που του είπε ο Σαμουήλ. Εξουθενωμένος από τον Σαμουήλ, ο οποίος περίμενε τους άλλους ότι θα ήταν οι ευλογημένοι που ο Κύριος θέλει να χρήσει. Εξουθενωμένος από τα αδέλφια του, εξουθενωμένος από τον Γολιάθ, από τον Σαούλ, λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω μάλιστα, ο Σαούλ θα του πει ότι αυτός είναι άντρας υπερμεγέθης και πολεμιστής, εσύ είσαι παιδίο, εσύ είσαι ένα παιδί. Ο Δαβίδ, αδελφοί, αυτό που του είχε δώσει ο Κύριος, αυτό έκανε. Αυτό που σου έχει δώσει ο Θεός και αυτό που μας έχει δώσει ο Κύριος, αυτό να κάνουμε, αδελφοί. Και σε αυτό να εργαστούμε. Δηλαδή, τι του είχε δώσει ο Κύριος? Να φυλάει τα πρόβατα του πατέρα του. Και μάλιστα εκείνα τα λίγα πρόβατα του πατέρα του. Έβλεπε τους μεγαλύτερους αδελφούς του, οι τρεις από αυτούς μάλιστα πηγαίνανε και στον πόλεμο. Έτσι, οι τρεις, εδώ μας λέει ο Λόγος του Θεού πιο πάνω, ότι οι τρεις πηγαίνανε μαζί με τον Σαούλ να πολεμήσουν. Εκείνος όμως, χωρίς να παραπονιέται, χωρίς να αγκομαχεί, χωρίς να γκρινιάζει, έκανε αυτό που του είχε εμπιστευθεί ο Θεός. Κάνε αυτό που σου είχε εμπιστευθεί ο Θεός. Και να κάνουμε αυτό που μας έχει εμπιστευθεί ο Θεός, και πρώτα απ' όλα, αδελφοί, αυτό που μας έχει εμπιστευθεί ο Θεός είναι τη σωτηρία της ψυχής μας. Το έργο να κατεργαζόμαστε τη σωτηρία της ψυχής μας. Να μην χάσουμε δηλαδή αυτά τα οποία ο Κύριος μας έδωσε και μας χάρισε, αδελφοί, όταν μας κάλεσε και μας αναγέννησε και έγραψε το όνομά μας στο βιβλίο της ζωής. Τη σωτηρία της ψυχής μας. Θέλει ο Κύριος αυτό που μας έδωσε να το εργαστούμε. Ο Δαβίδ λοιπόν το εργάστηκε με πιστότητα. Όταν έγινε η κλίση του Σαμουήλ, εκείνος ήταν στα πρόβατα. Δεν γκρίνιαξε, δεν είπε εμένα γιατί δεν με φωνάξατε, θα έρθει ο προφήτης του Κυρίου στο σπίτι μας και εμένα με έχετε αφήσει με τα πρόβατα. Εκεί. Αυτό που του έδωσε ο Κύριος, αυτό έκανε. Αργότερα θα τον δούμε πάλι, ενώ να πειμένει πρόβατα, να τα εμπιστεύεται τα πρόβατά του αυτά σε κάποιον φύλακα για να πάει να επισκεφτεί τα αδέλφια του, να τους πάει φαγητό, να πάει να τους δει στη μάχη. Εμπιστεύτηκε τα πρόβατα, δεν τα άφησε έτσι, δεν τα άφησε σκόρπια, δεν είπε τώρα δεν πειράζει και αν χαθήκε κανένα πρόβατο δεν χάθηκε ο κόσμος. Αλλά αυτό που ο Θεός του έδωσε, αυτό ήθελε να το εργαστεί με πιστότητα. Με πιστότητα και με επιμέλεια, αδελφοί.
Αργότερα βέβαια, ένας από τα αδέλφια του θα του πει, καθώς τον είδε την ώρα της μάχης να είναι εκεί ανάμεσα, εξήφθη ο θυμός του Ελιάβ, λέει, εναντίον του Δαβίδ και του είπε, γιατί κατέβεις εδώ και σε ποιον άφηκες εκείνα τα ολίγα πρόβατα στην έρημο. Εξουθένησε. Και πραγματικά ο εχθρός αδελφή εξουθενεί τα παιδιά του Θεού. Ο διάβολος εξουθενεί τα παιδιά του Θεού. Όμως ο Δαβίδ έχει μια ομολογία, αδελφή, η οποία είναι δυνατή ομολογία για εκείνον, μπορεί για άλλους να μην είναι, αλλά για εκείνον είναι πολύ δυνατή. Ότι έχει εμπειρευτεί το Θεό στη ζωή του. Ότι έχει δει το Θεό στη ζωή του. Μπορεί αυτός να είναι ο πλέον αδύναμος, είναι ο πιο μικρός, είναι ο πιο ταπεινός, ο πιο εξουθενημένος, αλλά ξέρει ότι μαζί του έχει τον Κύριο. Και αν έχει μαζί του τον Κύριο, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Όσο εκείνος δίνει τις μάχες του Κυρίου. Όχι άλλες μάχες. Ξέρετε, υπάρχουν και άλλες μάχες. Αλλά εμείς δεν θέλουμε να δώσουμε τις άλλες μάχες, τις ανθρώπινες, τις γήινες. Εμείς θέλουμε να δώσουμε τις μάχες του Κυρίου. Υπέρ του Κυρίου, υπέρ του θελήματος του Θεού στη ζωή μας. Ο Δαβίδ λοιπόν, καθώς ο Σαούλ εμφανίζεται μπροστά στον Σαούλ και του λέει στο βασιλιά, μηδενός ανθρώπου η καρδία να μην ταπεινώνεται για αυτόν τον Γολιάθ. Ο δούλος σου θα υπάγει και θα πολεμήσει μετά του Φιλιστέου τούτου. Μα είναι δυνατόν? Θα πάει το παιδί να πολεμήσει? Ο Σαούλ βέβαια έχει τις αντιρρήσεις του. Και όπως είπαμε, τον εξουθενεί γιατί βλέπει την όψη και του λέει αυτό ότι εσύ είσαι παιδί, εκείνος είναι πολεμιστής. Και λέει ο Δαβίδ την εμπειρία του, στην οποία θέλω να μείνουμε, αδελφοί. Ο δούλος σου, λέει στο Σαούλ, έβοσκε τα πρόβατα του πατρός αυτού. Έκανε δηλαδή αυτό που του έχει δώσει ο Θεός να κάνει. Θα λέγαμε να προσεύχεται, να νηστεύει, να έρχεται στην εκκλησία, να ακούει το Λόγο του Θεού, να συμμετέχει στην κλάση του Άρτου, να συμμετέχει στις κοινωνίες των αδελφών, να βρίσκεται στις προσευχές εκκλησιαστικές. Του έχει δώσει να κάνει κάτι και το έκανε με πιστότητα. Αλλά ήρθε ένας λέων και μια άρκτος και άρπαξε πρόβατο εκ του ποιμνίου. Ήρθε η ώρα η δύσκολη και ξαφνικά ήρθε το λιοντάρι και η αρκούδα και άρπαξε το πρόβατο από το ποίμνιο. Δηλαδή άρπαξε κάτι από αυτά που είχε και εργαζόταν και δούλευε και του το πήρε. Και λέει στο 35, και εξήλθον κατόπιν αυτού και πάταξε αυτόν. Δεν έμεινε δηλαδή στο ότι του κλέψανε το πρόβατο, αλλά βγήκε να αγωνιστεί. Θα λέγαμε, αδελφοί, βγήκε να πάρει πάλι πίσω το χαμένο έδαφος. Αυτό που του είχε κλέψει ο εχθρός, αδελφοί. Γιατί εγώ κάθομαι και κλαίω όταν βλέπω την κατάστασή μου και βλέπω ότι έχω χάσει εδάφη στο έργο του Θεού. Έχω χάσει εδάφη στην παρουσία του Κυρίου. Έχω χάσει από αυτά που μου είχε δώσει κάποτε ο Κύριος και τα εργαζόμουν με πιστότητα και τώρα τα έχω χάσει αυτά. Κάποιος έχει έρθει και μου τα έχει κλέψει. Κάποιος έχει έρθει και έχει κλέψει από τη ζωή μας αυτά που ο Κύριος μας είχε χαρίσει. Και λέει ο Λόγος του Θεού, αδελφοί, ο κλέπτης δεν έρχεται η μηδία να κλέψει, να θύσει και να απολέσει. Αυτή είναι η δουλειά του. Αυτό θέλει να κάνει ο εχθρός. Να κλέψει από το χρόνο σου, από το χρόνο μου. Να κλέψει από την προσευχή μου. Να κλέψει από τον αγώνα μου. Να κλέψει από την εξήτηση του προσώπου του Κυρίου. Να κλέψει από τον καρπό του Πνεύματος του Αγίου. Και έστω ότι το καταφέρνει ως ένα σημείο. Εγώ τώρα, σαν παιδί του Θεού και εσύ, ποια είναι η θέση μας? Τι πρέπει να κάνουμε? Να δεχθούμε μυρολατρικά την κατάσταση αυτή και να πούμε τι να κάνουμε? Έτσι ήρθαν τα πράγματα, δύσκολοι είναι οι καιροί, δεν τα καταφέρνουμε και πού οι παλιές μέρες και το ένα και το άλλο. Ο Δαβίδ δεν ήταν τέτοιος, αδελφοί, άνθρωπος. Αν και ήταν ο μικρότερος από όλους, ο πιο εξουθενωμένος. Ο Δαβίδ ήξερε ότι αυτό που του πήρε ο εχθρός, το λιοντάρι και η αρκούδα, ήταν του Κυρίου. Ο Κύριος του τα είχε χαρίσει. Και ότι αν πάει πάλι να πολεμήσει για αυτά, ο Κύριος θα του τα ξαναχαρίσει. Αμήν, αδελφοί. Ο Κύριος θα του τα ξαναδώσει. Λέει ότι εγώ επάταξα τον άρκτο και την αρκούδα. Το λέει.
Αλλά πιο κάτω λέει στο 37, ο Κύριος με ελευθέρωσε εκχειρός τη άρκτου και εκχειρός του λέοντος. Η απόφαση να πολεμήσει, η απόφαση να αγωνιστεί ήταν του Δαβίδ. Λέμε καμιά φορά, Κύριε βοήθησέ με, βάλε μου αυτή την απόφαση μέσα στην καρδιά μου, βάλε μου, βάλε μου, βάλε μου. Πρέπει και εμείς να πάρουμε αποφάσεις, αδελφοί, σαν άνθρωποι. Ο Θεός θα μας βοηθήσει όταν κάνουμε το βήμα όμως. Όταν κάνουμε αυτό το βήμα. Να κερδίσω πάλι με τη βοήθεια του Χριστού τα χαμένα εδάφη. Αυτά που έχω χάσει, μου τα έχει πάρει ο εχθρός. Τα έχω χάσει λόγω της καρδιάς μου, λόγω της αμαρτίας μου ακόμα. Αυτά τα εδάφη που έχασα, να μου τα ξαναδώσει πάλι ο Κύριος. Να βγω να πολεμήσω, να κυνηγήσω. Το επάταξα αυτό λέει και ελευθέρωσα αυτό εκ του στόματος αυτού. Το ελευθέρωσε, το πήρε πίσω. Και θα έλεγε κανείς ότι αφού το πήρε πίσω όλα τελειώσαν. Όχι, και καθώς σε σηκώθη εναντίον μου, το λιοντάρι, δηλαδή δεν κάθισε ήσυχο, του πήρε το πρόβατο μέσα από το στόμα, τώρα θα επιτεθώ στο Δαβίδ. Και πήρε απόφαση να επιτεθεί στο Δαβίδ. Υπάρχει μάχη αδελφοί, βλέπετε, υπάρχει πόλεμος, υπάρχει αγώνας. Ήρπασα αυτόν επί της αγώνος και επάταξα αυτόν και θανάτωσα αυτόν. Πείτε μου ποιος, πώς αυτή η σκηνή μπορεί να, δεν μπορώ να τη φανταστώ. Πάταξε εκ της αγώνος ένας νέος, ένα λιοντάρι. Φοβερό δεν είναι αδελφοί, είναι η αλήθεια όμως αδελφοί. Και μας το φανερώνει ο Λόγος του Θεού για να μας δείξει ότι δεν είναι τελικά με τη δική σου και τη δική μου δύναμη, αλλά είναι με τη βοήθεια του Κυρίου, αν εγώ πάρω απόφαση να εξητήσω και να αγωνιστώ για αυτά που έχασα, για τα εδάφη που έχασα. Και έρχεται τώρα ο Δαβίδ να το ομολογήσει αυτό στο Σαούλ και να του πει, ξέρεις κάτι, βασιλιά, έχω αυτή την εμπειρία στη ζωή μου, ότι ξαναπήρα πάλι το πρόβατο πίσω, ξανά, και πάταξα το Λέον και την Άρκτο και με βοήθησε ο Κύριος και με ελευθέρωσε εκ της χειρός του Λέοντος. Και αυτός θα με ελευθερώσει και εκ της χειρός του Φιλιστέου. Αλληλούια. Άνθρωπος ο οποίος ήταν πιστός. Πιστός στο Θεό του. Ότι είναι δυνατός ο Κύριος να του χαρίσει πάλι όλα αυτά που είχε χάσει. Και έρχεται τώρα ο λαός του Θεού, του οποίου είπαμε τα εδάφη έχει καταλάβει ο εχθρός και οι Φιλιστέοι έχουν μπει μέσα, να δώσει αυτή τη μάχη. Ποιος θα νικήσει αυτόν τον υπερμεγέθη άνδρα? Και πόσες φορές, αδελφοί, μας φαίνεται η κατάσταση τόσο δύσκολη. Να επανέλθουμε, να συνέλθουμε, να σηκωθούμε, να ξαναφτάσουμε πάλι εκεί που μας είχε ο Κύριος τον πρώτερο καιρό. Και η αμαρτία ακόμα φαίνεται να μπαίνει μέσα στη ζωή μας και στην καρδιά μας. Και λέμε, Κύριε, τι θα κάνω, υπερμεγέθης άνδρας, Φιλιστέος. Αδελφοί, ο Κύριος θα μας ελευθερώσει. Το Πνεύμα το Άγιο θα έρθει. Αλλά εμείς πρέπει να μείνουμε στον αγώνα αυτόν. Ότι ο αγώνας δεν είναι εναντίον σάρκας και αίματος, αλλά εναντίον των πνευμάτων της επουρανής. Θα πρέπει να αγωνιστώ. Θα πρέπει να βάλω κάποιες προτεραιότητες στη ζωή μου, όπως θα δούμε μετά, αδελφοί. Θα πρέπει να πάρω αποφάσεις στη ζωή μου, όπως πήρε και ο άσωτος Υιός και είπε, τώρα θα επιστρέψω στο Θεό, στον Πατέρα μου. Τώρα θα επιστρέψω. Πρέπει να πάρω απόφαση. Και μακάρι αυτό να γίνει σε όλους μας, αδελφοί. Ώστε να μας βοηθήσει ο Κύριος, επί το λόγο του Κυρίου, να κατακτήσουμε πάλι και να ανακτήσουμε πάλι όλα αυτά τα εδάφη που χάσαμε, ο καθένας προσωπικά. Στην Παλιά Διαθήκη, μένοντας, ο λαός του Θεού ήταν η ώρα να γίνει η έξοδος από την Αίγυπτο. Και καθώς ο Μωυσής και ο Αρών πήραν εντολή από το Θεό, πηγαίνετε στο Φαραώ να του πείτε ότι θέλει ο λαός μου να θυσιάσει, οπότε να βγει από την Αίγυπτο για να θυσιάσει έξω από την Αίγυπτο. Πάει λοιπόν ο Φαραώ, στο Φαραώ ο Αρών και ο Μωυσής, και του λένε, ο Θεός των Εβραίων μας συνάντησε, άφες λοιπόν να υπάγομαι οδόν τριών ημερών εις την έρημο, για να προσφέρομαι θυσία εις Κύριον το Θεό ημών. Μας είπε ο Θεός, του λένε του Φαραώ, ότι πρέπει να πάμε οδός τριών ημερών στην έρημο για να προσφέρουμε θυσία. Χρειάζεται να προσφέρω θυσία. Ο χριστιανός
πρέπει να προσφέρει θυσίες ευαρέστου στο Θεό. Και η θυσία μας πρώτα είναι το σώμα μας, είναι ο χρόνος μας. Έτσι είναι θυσίες οι οποίες είναι ευάρεστες στο Θεό. Και πάντοτε ο χριστιανός προσφέρει θυσίες τέτοιες στο Θεό. Πρέπει να προσφέρει, γιατί σε αυτές ευαρεστείται ο Κύριος. Αλλά οι θυσίες δεν μπορούν να γίνουν μέσα στην Αίγυπτο. Δεν μπορώ να φέρω θυσία μέσα στην Αίγυπτο. Δεν μπορώ να φέρω θυσία, δηλαδή, με κοσμικά στοιχεία μέσα, με ανθρώπινα στοιχεία. Πρέπει να βγει ο λαός στην έρημο. Πρέπει να φύγει από την Αίγυπτο και να βγει στην έρημο για να προσφέρει ευάρεστη θυσία. Και η έρημος, και μάλιστα στην έρημο λέει και οδό τριών ημερών να περπατήσουν. Σκεφτείτε τώρα ένας ολόκληρος λαός να πρέπει να προχωρήσει τρεις μέρες για να πάνε στην έρημο να προσφέρουν θυσία. Δεν είναι φοβερό, δεν είναι κουραστικό, δεν είναι δύσκολο. Και βέβαια είναι δύσκολο. Ποιος θα πήγαινε στην έρημο? Ναι, αλλά ο Κύριος εκεί στην έρημο. Μα οδός τριών ημερών. Πρέπει να το πάρει απόφαση ο Μωυσής και ο Αρών και ο λαός. Ότι η θυσία, για να είναι ευάρεστη στο Θεό, πρέπει να την κάνω έξω από τον κόσμο, έξω από τα κάθε κοσμικό στοιχείο, η οποία όμως θυσία θέλει, για να είναι θυσία θέλει κόπο, το να μείνω στην προσευχή θέλει κόπο, το να κάτσω στα γόνατα θέλει κόπο, η σάρκα δεν θέλει, η σάρκα θέλει τα δικά της. Το Πνεύμα το Άγιο όμως θέλει να θυσιάσουμε, αδελφοί, με κόπο, με θυσία, με χρόνο. Το έχουμε ξαναπεί και το λέμε συχνά, αδελφοί, ότι ζούμε σε μια εποχή που τα θέλουμε όλα γρήγορα. Τα θέλουμε όλα να γίνονται γρήγορα. Και αυτό μπαίνει και στην πνευματική μας ζωή και θέλουμε ο Χριστός να μας απαντάει γρήγορα. Να εξητάμε το Θεό σύντομα. Η προσευχή μας να λιγοστεύουν, η εξήτηση να γίνεται σύντομη. Δεν είναι έτσι όμως ο Θεός. Ο Θεός δεν αλλάζει. Εμείς πρέπει να αλλάξουμε. Και θα μας βοηθήσει το Πνεύμα το Άγιο, αδελφοί, να αλλάξουμε. Αλληλούια! Το Πνεύμα το Άγιο θα την κάνει την αλλαγή, αδελφοί. Αλλά εμείς να παρασταθούμε σε αυτό που θέλει ο Κύριος. Να μην αλλάξουμε το Ευαγγέλιο. Να μην πούμε ότι τώρα ο χριστιανισμός είναι κάτι άλλο. Τώρα πλέον ο Θεός θα έρθει να μας απαντήσει με άλλες θυσίες. Να κάνουμε άλλες θυσίες. Να, και εκείνοι οι χριστιανοί άλλες θυσίες κάνουνε. Όχι, αδελφοί, τις θυσίες που θέλει ο Κύριος, τον αγώνα που θέλει ο Χριστός, τα γόνατα, την νηστεία, την προσευχή, την εξήτηση, την εκκλησιαστική ζωή που θέλει ο Κύριος, μας έχει διδάξει η Αγία Γραφή. Και αν κάτι από αυτά έχω χάσει, σε παρακαλώ, Κύριε, εγώ θα πάρω απόφαση από σήμερα να αγωνιστώ πάλι. Έλα, εσύ, σε παρακαλώ, και χάρισε μου όλα αυτά τα εδάφη που εγώ έχασα. Φαράω, βέβαια, που είναι η προτύπωση του διαβόλου για μας, δεν πρόκειται να τους αφήσει, σιγά μην τους αφήσει να βγουν από την Αίγυπτο, έτσι, εδώ θα κάτσετε. Και όχι μόνο εδώ θα κάτσετε, αλλά επειδή βλέπω ότι έχετε και χρόνο να θυσιάζετε, τους λέει, θα σας βάλω και περισσότερη δουλειά να κάνετε. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Περισσότερη δουλειά. Για δώστε τους περισσότερη δουλειά να κάνουν, ώστε να μην μένουν αργοί. Ο διάβολος θεωρεί ότι εμείς δεν κάνουμε κάτι, ότι είμαστε αργοί. Εμείς όμως θυσιάζουμε στο Θεό, λατρεύουμε τον Κύριο. Γιατί να επιβαρυνθούν η εργασία των ανθρώπων αυτών για να είναι ενισχολισμένοι εις αυτάς και να μην προσέχουν εις λόγους ματέους. Και πώς, αδελφοί, έρχονται οι μέρημνες μέσα του αιώνος τούτου, οι οποίες τώρα όλο και αυξάνουν, όλο και αυξάνουν. Και πόσο προσεκτικοί πρέπει να είμαστε σε αυτές τις μέρημνες, αδελφοί, οι οποίοι έρχονται και καταπνίγουν το σπόρο αυτόν που στέλνει ο Λόγος του Θεού να φυτρώσει την καρδιά μας, να καρποφορήσει, και οι μέρημνες του αιώνος τούτου συμπνίγουν το σπόρο που πάει να βλαστήσει και ξεραίνεται το σπόρος και χάνεται. Και χάνομαι εγώ μέσα στις μέρημνες, στις καθημερινές, χάνω την προσευχή μου, χάνω την παρουσία του Κυρίου, χάνω την εκκλησία, τις καθημερινές τη χάνω, γιατί έχω γεμίσει με δουλειές, έχω γεμίσει με τρεχάματα, έχω γεμίσει από εδώ, έχω γεμίσει από εκεί, τα έχω γεμίσει όλα. Και αυτό που μου έχει εμπιστευθεί ο Θεός να κάνω, τη σωτηρία της ψυχής μου, την έχω αφήσει στην άκρη, την έχω παραμελήσει. Ο Θεός να μας ελεήσει, αδελφοί. Αλληλούια, ο Κύριος να μας βοηθήσει, αδελφοί. Όμως, ο Μωυσής επιμένει, ο Αρών επιμένει.
Όχι, εμάς μας είπε ο Θεός ότι πρέπει να θυσιάσουμε. Εμάς μας είπε ο Κύριος ότι πρέπει να θυσιάσουμε. Η επίτροπη βέβαια των ιών Ισραήλ εμαστιγώθηκαν, λέει. Και πήγανε στο Φαραώ και του λένε, τι είναι αυτά που μας είπες. Τι είναι αυτά που μας είπες, δεν μπορούμε να τα κάνουμε, λυπήσου μας. Δεν θα μας λυπηθεί ο Φαραώ, αδελφοί. Ο Κύριος θα μας λυπηθεί, αλληλούια. Ο Φαραώ δεν θα μας λυπηθεί. Και τους λέει, πηγαίνετε τώρα να δουλέψετε πιο πολύ και θα αποδίδετε και αυτό που δίνατε. Τους λέει ο Φαραώ. Δεν τους λυπήθηκε βέβαια. Και λέει η γραφή, αδελφοί, και έβλεπον εαυτούς οι επίτροποι των ιών Ισραήλ εν κακή περιστάση. Έβλεπαν τον εαυτό τους σε κακιά περίσταση. Να έχουν φάει ξύλο, να έχουν φάει ονειδισμό, να έχουν τη δυσκολία αυτή. Και τα βάλανε και με τους δούλους του Θεού, με τον Μωυσή και με τον Ααρών. Τι είναι αυτά που μας είπατε, καλά δεν ήμασταν. Όχι, δεν ήμασταν καλά. Δεν ήμασταν καθόλου καλά. Ήμασταν στην Αίγυπτο. Μας έδεσε πάλι ο εχθρός. Δεν είμαστε καθόλου καλά. Θέλουμε να μας ελευθερώσει ο Κύριος. Θέλουμε να μας δώσει φτερά το Πνεύμα το Άγιο. Να πετάξουμε ξανά στα ύψη τα δικά Του. Γιατί βάρινε η καρδιά. Κόπηκαν τα φτερά. Και πλέον θέλω να πετάξω και δεν μπορώ, Κύριε. Θέλω να πετάξω πάλι ψηλά και δεν μπορώ. Γιατί με βάριναν οι μέριμνες, με βάρινε η αμαρτία, με βάριναν όλα αυτά που συμπνίγουνε το λόγο σου μέσα στη ζωή μου. Κάποτε τα είχα, τώρα δεν τα έχω. Σε παρακαλώ, Κύριε, έλα κάνε αναζωπήρωση μέσα στην καρδιά μου. Έλα φύζηξε αυτό το καινούριο πνεύμα, το πνεύμα το Άγιο, πάλι μέσα στην καρδιά μου, ώστε όταν θα πάρω απόφαση να δώσω τις μάχες τις δικές σου, εσύ να είσαι που θα μου δώσεις νίκη. Και έτσι βλέπουμε στη γραφή να γίνεται, αδελφοί. Βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι ήταν πνευματικοί πραγματικά και δώσανε μάχες σκληρές και δύσκολες. Αλλά ο Θεός μας λέει ότι άνθρωποι αυτοί δεν ήταν υπεράνθρωποι σε σχέση με εμάς. Και μάλιστα το λέει στην Καινή Διαθήκη, ο Ηλίας λέει ομοιοπαθείς με εμάς. Σαν να σου λέει δηλαδή ο Θεός, όλοι αυτοί που διαβάζετε, όλους αυτούς που διαβάζετε, δεν είναι υπεράνθρωποι, είναι άνθρωποι σαν και εσάς. Αλλά πήρανε μια απόφαση να κάνουνε το θέλημα του Κυρίου ακριβώς όπως το θέλει ο Κύριος. Όχι όπως το θέλει ο Φαραώ, όπως το θέλει ο κόσμος, αλλά όπως το θέλει ο Κύριος. Και στην απόφασή τους αυτή ήρθε ο Κύριος και τους δυνάμωσε και τους έδωσε δύναμη. Ο Δανή λέει έβαλε εν την καρδία αυτού να μην μειανθεί από των εδεσμάτων του βασιλέως. Έβαλε την καρδία του. Πήρε απόφαση δηλαδή. Δεν θα μειανθώ. Δεν θέλω τα εδέσματα του κόσμου. Δεν τα θέλω. Δεν τα θέλω γιατί δεν τα θέλει ο Θεός μου. Με το όνομα του Θεού του. Και επειδή το έβαλε στην καρδιά του, λέει η γραφή, βρήκε χάρη ενώπιον του δεσμοφύλακα και ενώπιον του Θεού. Αυτό είναι, αδελφοί. Να βρούμε χάρη ενώπιον του Θεού. Και θα βρούμε χάρη όταν εμείς ταπεινωθούμε. Και πούμε, Κύριε, είμαστε μικροί σαν το Δαβίδ, είμαστε ανήμποροι σαν το Δαβίδ, αλλά έχουμε πάρει μια απόφαση. Σε παρακαλώ, αυτά που μας έκλεψε ο κλέφτης, να τα ξαναπάρουμε πίσω. Ξέρουμε ότι εσύ θα είσαι μαζί μας, ότι το Πνεύμα σου το Άγιο θα μας τα ξαναχαρίσει. Βοήθησέ μας να μείνουμε σε αυτόν τον αγώνα και σε αυτή τη μάχη. Αμήν.